Γεια σας και καλημέρα. Τι κάνετε βρε παιδιά, πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε σε αυτό εδώ το κανάλι. Από τότε που ήμουν ξανθιά, από τότε που είχα ψιλοκάνει κάτι κόκκινο στο μαλλί μου και τώρα ξαφνικά έχουμε φτάσει σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Το μαλλί δείχνει την ψυχολογία μου, εγώ αυτό θα πω. Σήμερα λοιπόν είναι Κυριακή. Έχουμε φτάσει αισίως στον Απρίλη, είμαστε μία εβδομάδα πριν το Πάσχα και αποφάσισα ότι εν τέλει δεν θα το αφήσω και ότι τώρα είναι η στιγμή μου να ξαναξεκινήσω και να κάνω το YouTube το οποίο εγώ ήθελα. Υπήρξαν πολλές φορές που σκέφτηκα τι να κάνω, τι να ανεβάσω, τι να πω και γιατί να ξανακάνω και όλα αυτά. Γενικότερα μου αρέσει το YouTube, το αγαπώ και σας το έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές ότι μου αρέσει, απλώς τι συμβαίνει, αισθάνομαι όπως το οποίο συμβαίνει και στο TikTok, ότι δεν έχω τι να πω, ενώ στην πραγματικότητα έχω πάρα πολλά πράγματα να πω. Οπότε ναι, σε αυτό εδώ το σημείο λοιπόν θα σου πω ότι έχω αποφασίσει ότι κάθε Δευτέρα μεσημέρι θα ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Τώρα τι θα είναι αυτό το καινούριο βίντεο θα το δούμε στη συνέχεια. Αλλά έχω πάρα πολλές ιδέες, όπως το να κάνουμε διάφορα βίντεο όσο αφορά τα social media, μιας και αυτή είναι η δουλειά μου. Θα κάνουμε κάποια vlog γυρισμάτων, θα κάνουμε κάποια vlog έτσι λιγάκι πιο προσωπικά, πιο ταξιδιωτικά, πιο τέτοια πράγματα. Οπότε έχουμε να κάνουμε πράγματα, έχω πάρα πολλές ιδέες και πιστεύω ότι θα τις κρατήσω αυτή τη φορά και ότι δεν θα λούσω όπως έγινε όλες τις προηγούμενες. Οπότε ναι, σήμερα λοιπόν είναι Κυριακή, είναι αυτή τη στιγμή 10 και 4 και εγώ πρέπει 11 η ώρα να βρίσκομαι στο Νέο Κόσμο στη Χριστίνα για να κάνουμε νύχια. Αυτή τη φορά είχα πάει πάρα πολύ καλά με τα νύχια μου, βέβαια δεν πάνε ούτε 3 εβδομάδες που τα κάναμε, αλλά μου το έβαλε γιατί έπεφτε το Πάσχα, οπότε μου λέει άσε να το έχεις για να είμαστε σίγουρες. Το μόνο κακό που είχα κάνει ήταν ότι έσπασα εδώ πάνω το νύχι, σε αυτό εδώ το σημείο, που δεν ξέρω πώς τα κατάφερα. Κάπου ψιλοπιάστηκε, αφού δεν έσπασε όλο τον ήχη και πάλι καλά να λέμε. Εν τω μεταξύ δεν έχω πάρει τη βάση και αισθάνομαι ότι το πλάνο μου κάνει όλη την ώρα έτσι, γιατί κουνιάμαι στο αμάξι. Αυτό είναι το αστείο. Σε άλλα νέα λοιπόν πήρα και αυτοκίνητο. Μην φανταστείτε κάτι wow, ένα μικρό αυτοκινητάκι πόλης για να μπορώ να κάνω τις δουλειές μου δεξιά και αριστερά. Πόσο πια έχουν φτάσει οι τιμές των αυτοκινήτων. Η κατάσταση είναι ακραία, πραγματικά. Παρ' όλα αυτά όμως, δεν θα πω άλλα γιατί είναι ακόμη πρωί, όπως είπα είναι ώρα 10 και 4. Καφέ ακόμη δεν έχω πιει, μόλις τώρα σταμάτησα και τον πήρα. Και πάμε να φύγουμε για Χριστίνα γιατί θα αργήσω και θα έχει και δίκιο μετά. Και τα κατάφερα, έφτασα και 10 λεπτά νωρίτερα που δεν το περίμενα. Γιατί φαινόταν ότι έχει λιγάκι κίνηση, δηλαδή το GPS μου λέγε 40 λεπτά, αλλά τελικά σε ένα μισάωράκι ήμουνα εδώ και έχω προλάβει και βρήκα και κατευθείαν πάρκινγκ, που συνήθως δεν βρίσκω πάρκινγκ και κάνω κύκλους. Αυτό τώρα είναι καλό σημάδι ότι η μέρα θα πάει καλά. Είναι καλό σημάδι. Επίσης, έχω έρθει για ακόμη μία φορά στη Χριστίνα, χωρίς να έχω βρει τι νύχια θα κάνω και η Χριστίνα θα με κράξει. Αυτό είναι αναμενόμενο. Γενικώς, δεν ξέρω να το έχω πει, στο ζώδιο είμαι ζυγός. Δεν πιστεύω στο ζώδιο, όμως το μόνο πράγμα που πιστεύω από το ζώδιο είναι την αναποφασιστικότητα του ζυγού. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, πραγματικά, γιατί κάθε φορά δεν ξέρω τι να κάνω. Θέλω πάλι να ξαναδείξω αυτά τα νύχια, τα οποία τα είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά και όχι τα κατευχαριστήθηκα. Θα ήταν από τα νύχια που θα ήθελα να έχω κρατήσει ένα δίμηνο, όπως κάνω πάντα για να έρθω για νύχια. Αλλά τελικά όχι, θα τα αλλάξουμε. Είμαι ανάμεσα σε κάτι σε γαλλικό. Δεν έχω όρεξη και δεν ξέρω και τι πραγματικά να κάνω. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Πάμε όμως στη Χριστίνα για να δούμε τι θα μας πει και για να με κοροϊδέψει κιόλας για ακόμη μια φορά που δεν θα ξέρω τι έχω για νύχια. Okay. Και ήμουν και τόσο τυχερή που πάρκαρα τύπου 2 στενά πάνω από τη Χριστίνα. Δεν το πιστεύω δηλαδή αυτό το πράγμα. Άλλες φορές, την τελευταία φορά έψαχνα επί 20 λεπτά για να βρω να παρκάρω. Δηλαδή, δεν ξέρω τι φάση. Και τώρα βρήκα και κατευθείαν κιόλας. Και το αστείο ποιο είναι, ότι πήρα το αυτοκίνητο του πατέρα μου γιατί το δικό μου πρέπει να πάει για φτιάξιμο και είναι μεγάλο και βρήκαμε το μεγάλο και την προηγούμενη φορά που είχα έρθει με το μικρό δεν έβρισκα με το μικρό. Δηλαδή αυτό και αν είναι αστείο. Τέλος πάντων, το παίρνω όμως σε καλό σημάδι και πάμε να πάμε στη Χριστίνα γιατί εν τέλει έφτασα νωρίτερα και θα αργήσω κιόλας.
Lego Star Wars. Αυτό είναι ωραίο. Τα Lego γιατί είναι τόσο ακριβά. Αλλά... Το Bright. Να τους πάρουν τηλεσκόπιο να κοιτάνε. Και ξανά ήρθαμε στο αυτοκίνητο. Πολύ κακό το πλάνο μου, αλλά τώρα βαριέμαι να το βάλω στη βάση το τηλέφωνο. Έχω τελειώσει λοιπόν, κάναμε νύχια. Σας τα αφήνω εδώ. Είναι με πέρλα και πουά μαζί, ιδέα της Χριστίνας. Περάσαμε φανταστικά, δεν ήθελα να φύγω, αλλά πρέπει να πάω από έναν συνεργάτη μου για να συζητήσουμε λιγάκι για τη βδομάδα του Πάσχα, ωράρια και κουλουπού. Οπότε ναι, φύγαμε για Ήλιον και τα λέμε σε λιγάκι. Καλά ρε φίλε, να καταλάβω τις καθημερινές που έχει κίνηση ο Κηφισός. Κυριακάτικα, πού στο διάλογο πάτε όλοι. Δηλαδή ήμαρτον. Αν είναι δυνατόν να είμαστε κολλημένοι στο Κηφισό τέτοια μέρα. Κοίτα εδώ κατάσταση. Δηλαδή είναι δυνατόν. Κατάφερα αισίως να φτάσω. Ξαφνικά είμαι πολύ κόκκινη. Γιατί αυτό? Λοιπόν, ο καιρός δεν ξέρει τι θέλει. Μία έχει συννεφιά, μία έχει ήλιο. Μία να φορέσω το γυαλί μου, μία να το βγάλω, μία να το ξαναβάλω. Τι σκατά να κάνεις δεν ξέρεις. Λοιπόν, και επίσης θυμήθηκα ότι σήμερα είναι Κυριακή και είναι ανοιχτά τα μαγαζιά. Γι' αυτό επικρατεί αυτό το χάος στους δρόμους. Και μάλλον γι' αυτό συμβαίνει ότι έχει τόσο κίνηση και είναι γεμάτα. Να σας πω κάτι, εγώ δεν είμαι καθόλου υπέρ του να πηγαίνω να ψωνίζω από τα μαγαζιά τις Κυριακές. Ειλικρινά, ας βρούμε όλες τις υπόλοιπες ημέρες να πάμε να ψωνίσουμε από τα μαγαζιά και όχι να χρειάζεται ο κόσμος να δουλεύει τις Κυριακές που είναι μια μέρα ξεκούρασης για τους περισσότερους και εμείς επιλέγουμε επειδή π.χ. είναι Πάσχα να πάμε την Κυριακή. Δηλαδή, οκ, ας πούμε. Τέλος πάντων, ας μην συνεχίσω να λέω άλλα, γιατί αλλιώς θα σκάσω και θα βράσω εδώ μέσα στο αυτοκίνητο. Πάμε να κατέβουμε, πάμε Κοκόνα και από ό,τι είδα έχει και πάρα πολύ κόσμο. Και έχουμε φτάσει η ώρα να είναι 5:30. Τελειώσαμε από Κοκόνα και πάμε, μουσική. Λοιπόν, έχω κάνει μία στάση για να πάρω καφέ στο καφέ που παίρνω κάθε μέρα και σήμερα παρατήρησα ότι είναι κλειστό. Τέλος πάντων δεν πειράζει, ας κλείσω όμως λιγάκι περισσότερο τη μουσική για να μην φάμε και copyright. Οπότε πρέπει τώρα να πάω να βρω ένα καφεδάκι να πιω. Βάφτηκα και λίγο πρωτού κατέβω για την Κοκόνα. Γυρίσαμε εκεί, συνεννοηθήκαμε λιγάκι για το Πάσχα βασικά. Γιατί είναι αυτή η περίοδος που αλλάζουν τα ωράρια, που πρέπει λίγο να δεις τι θα κρατήσουμε. Μετά συζητάμε και λίγο για την επόμενη μέρα, διότι υπάρχουν κάποια μαγαζιά τα οποία βάζουν, όπως η Κοκόνα ας πούμε. Τώρα ο καλύτερος τρόπος για να καθαρίσω τα γυαλιά μου. Που βάζουν και νηστίσιμο μενού με πιάτα, οπότε πάντα κοιτάμε να δούμε αν θα μείνουν μετά. Επίσης, εγώ είμαι και από τις social media managers, λοιπόν, τέλος πάντων, από τις κοπέλες, ρε παιδί μου, οι οποίες μου αρέσει να ενημερώνω το Google My Business. Γενικώς, σαν χρήστης, με ενοχλεί όταν στις αργίες ψάχνω να βρω ένα κατάστημα, αν είναι ανοιχτό ή όχι, και είμαι σε φάση, είναι 2 κουμπιά τα οποία μπορείς να βάλεις, χτύπησε από το χέρι μου, τα οποία μπορείς να βάλεις σε αυτή την Google και να λυθούν όλα. Το σημερινό, δεν ξέρω αν θα το πω vlog, αν θα το πω vlog αυτοκινήτου, αλλά με έχει πιάσει πάλι αυτό το να μην μπορώ να μιλάω στο δρόμο κουλουπού. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς θα το καταλάβετε, έχω αλλάξει αυτοκίνητο, γιατί πήγα και από το σπίτι να πάρω το δικό μου, εν τέλει φτιάχτηκε. Οπότε είμαστε ok και το χειρότερο που είχε ήταν ότι του έλειπε ο ήχος. Δεν είχε ραδιόφωνο. Αλλά πλέον είμαστε ok με το ράδιο, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Τώρα αυτή τη στιγμή έχω κάνει μια περίεργη παύση, διότι με κοιτάνε οι μπροστά οι οποίοι ξεπαρκάρουνε. Σου λένε οι τρελοί που μιλάει στο τηλέφωνο. Τέλος πάντων. Αυτά που λέτε, οπότε πήγα από το σπίτι, άλλαξε αυτοκίνητο, πήρα αυτό, είχε ένα πρόβλημα με το ράδιο και είχε και ένα άλλο θέμα με το ότι κάνει έναν ήχο περίεργο πίσω κατά τη διάρκεια που θα πέσεις σε λακκούβες και τέτοια. Παρ' όλα αυτά όμως τώρα έχει κάπως ψιλοδιορθωθεί και δεν ακούγεται τόσο πολύ, είναι πολύ ok. Τώρα πάμε να πάρουμε τον φίλο μου τον Κωνσταντίνο που έχουμε να πάμε να δούμε την παράσταση μετά. Και πολύ πιθανόν αφού πάρω τον καφέ, επειδή σχολάει σε μια ώρα, κάπου θα καθίσω και θα μοντάρω ένα βίντεο που πρέπει να στείλω.
Αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Ελπίζω να μην συνεχίζουν οι δρόμοι να έχουν την ίδια ακραία κίνηση με αυτή που συναντήσαμε το πρωί, μάλλον όχι πρωί, το μεσημέρι φεύγοντας από τη Χριστίνα. Θα δείξει πώς θα πάει αυτό, οπότε πάμε να δούμε. Και μόλις έβαλα μπροστά, έπεσε. Τσακ! Τα καταφέραμε, βρήκαμε καφέ. Και είναι και καλός. Ωραία. Πραγματικά. Και καλημέρα από την επόμενη ημέρα. Λοιπόν, χθες το βράδυ δεν γύρισα τίποτα άλλο σαν πλάνα, το ξέχασα τελείως. Λοιπόν, και σήμερα είμαστε την επόμενη μέρα στο μαγαζί και έχει έρθει η στιγμή να κάνω το outro αυτό το βίντεο. Αρχικά να σας πω ότι χθες πήγα και είδα μια παράσταση το βράδυ, μετά από το φαγητό που πήγαμε και ήταν στο θέατρο Άνεσης. Δεν έβγαλα κάποιο πλάνο, η αλήθεια είναι ότι ούτως ή άλλως βγάζει μόνο στο τέλος, οπότε κάπως λίγο το ξέχασα και το ξέχασα γιατί ήταν λίγο μια παράσταση που λίγο σου άφηνε λίγο ανάμεικτα συναισθήματα. Αν δεν την έχετε δει, είναι η παράσταση Misery στο θέατρο Άνεσης με τον Αναστάσιο Ροϊλό και την Φιλαρέτη Κομνηνού. Τα διαβάζω γιατί δεν θυμάμαι τα ονόματα. Λοιπόν, ήταν μια παράσταση που ήταν κάμποση ώρα, ήταν ένα 2ωρο, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ή έστω μια μισή ώρα. Ήταν μια αρκετά μεγάλη παράσταση. Ουσιαστικά είχε δύο ηθοποιούς, είχε και έναν τρίτο ο οποίος βγήκε στο τέλος. Ουσιαστικά λοιπόν είναι ένα αμερικάνικο θρίλερ, βασίζεται σε βιβλίο και μάλιστα το βιβλίο του Στέφαν Κίνγκ, αυτός που έχει γράψει πάρα πολλά τέτοια έτσι, και αστυνομικά θρίλερ κτλ. Το θέμα, ας πούμε, της παράστασης είναι ένας γνωστός συγγραφέας, συγκεκριμένα θα σας πω και το όνομα. Λοιπόν, ο Πολ Σέλντον, ο οποίος ουσιαστικά έχει ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα και σώζεται από τη νούμερο 1 θαυμαστριά του. Λοιπόν, και εν τέλει όμως μένει εγκλωβισμένος σε ένα σπίτι, χωρίς να μπορεί να ξεφύγει. Και εκεί γίνονται διάφορα, τέλος πάντων. Γενικότερα είναι, όπως το λέει η περιγραφή, ένα θρίλερ που σου κόβει την ανάσα. Σε ένα γενικότερο πλαίσιο μου άρεσαν πάρα πολύ οι ηθοποιοί και πώς έπαιζαν, ήταν πάρα πολύ ωραίοι. Όμως νιώθω ότι δεν είναι αυτό το οποίο θέλω να βλέπω από το θέατρο και τώρα θα μου πεις τι ακριβώς είναι αυτό. Συνήθως στις περισσότερες παραστάσεις που έχω πάει και έχω φύγει, τύπου Διδασκάλου που ήταν η πορεία από πάνω ή το άλλο που ήταν το πρώτο, δεν θυμάμαι το όνομά του. Και σε άλλες που έχω πάει νιώθω ότι φεύγω και κάτι έχω σκεφτεί, ας το πούμε έτσι, δηλαδή κάτι μου έχει δώσει σαν έναυσμα. Η συγκεκριμένη αισθάνθηκα λίγο σαν να βλέπω ταινία. Από αυτό δεν είναι κακό, απλά δεν είναι αυτό το οποίο εγώ ήθελα, δηλαδή σαν παράσταση ήταν πολύ ωραία, είχε και πολύ ωραία σκηνοθεσία και όλα αυτά. Και το κακό επίσης ήταν ότι ενώ ήταν ένα θρίλερ και είχε μέσα κάποια κωμικά στοιχεία, ας πούμε, στους διαλόγους, το κοινό γέλαγε τόσο δυνατά, λες είχαμε πάει να δούμε σε Φερλί, δηλαδή δεν ξέρω τι φάση με αυτό. Ναι, ήταν στους αμπελόκηπους, πολύ ωραία ήτανε. Και αυτά, και μετά επιστρέψαμε τύπου κατά τις 12 και κάτι εκεί. Φύγαμε. Λοιπόν, γενικά ήταν ωραία παράσταση, την προτείνω, μου άρεσε, ειδικά ο Ροϊλός που τον έβλεπα από το Μπαμπά σε αγαπώ. Ήταν πολύ ωραία προσθήκη και εκεί. Πολύ διαφορετικός ρόλος βέβαια, γιατί ήταν λίγο τέτοιο. Παίζανε πάρα πολύ ωραία, απλά αυτό λίγο κάτι έτσι με ψηλό χάλασε. Οπότε αυτά νομίζω. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να σου θυμίσω να κάνεις like, subscribe, να με ακολουθήσεις και στα social media, αλλά και να γράψεις και από κάτω στα σχόλια πώς σου φάνηκαν, αν έχεις δει και εσύ την παράσταση, ή αν έχεις και κάποια άλλη πρόταση να κάνεις σχετικά με παραστάσεις. Μου αρέσει και βλέπω πάρα πολλές. Τώρα σε επόμενο θα ήθελα να πάω και σε παράσταση, αλλά στην έκθεση φωτογραφίες που έχει ο Λάνθιμος, στην Ωνάση Στέγη. Σίγουρα νομίζω ότι σε ένα από τα επόμενα vlog θα σας πάρω μαζί μου σε αυτό. Ήταν πολύ ωραία. Αυτά και τα λέμε στο επόμενο.